Από την πρώτη τη στιγμή σ' αγάπησα με πάθος, όμως το αποτέλεσμα στην πράξη βγήκε λάθος. Νόμιζα πως μ' αγαπάς και πίστεψα σε πάλι, μα εσύ τσιμάς και σ' άλλαζες τη μια μετά την άλλη. Δεν είμαι αυτή που ήξερες, έχω αλλάξει ήδη. Πάει ο καιρός που με έκανες στα χέρια σου παιχνίδι. Τα ψέματα σου έκανες ρούχα να συχναλάζεις και 1002 πρόσωπα απάνω σ' άλλο βάζεις. Τα λόγια σου